Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Λοιπόν, είμαστε εδώ πάλι με το Αριστοτέλειο Κολέγιο, το γυμνάσιο, έτσι, και την εργασία γονική εποπτεία και χρόνο στο gaming. Και αν μπορεί να υπάρξει κάποια ισορροπία σε όλο αυτό. Πολύ ενδιαφέρον η εργασία, ενδιαφέρουσα. Είναι θεωρητική, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Το ερωτηματολόγιο έγινε μέσα στο σχολείο. Σωστά, ναι. Σε όλες τις τάξεις του γυμνασίου. Ναι, ναι. Σε γονείς παιδιών του σχολείου μας. Αγωνική εποπτεία, ναι, φυσικά. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Αρχίζουμε. Πάμε. Το όνομά σου και σε ακούμε. Είμαι η Σαλόμη Ταπακαράκη. Είμαστε η Κρίνο Ελπίδα, Μανολάκη Σεραφείμ, Παπαδόπουλος Τηλέμαχος, Σάντης Δημήτρης, Ταπακαράκη Σαλόμη και Φορτούνη Γεωργία από το Αριστοτέλειο Κολέγιο. Και το θέμα με το οποίο ασχοληθήκαμε είναι η γονική εποπτεία και χρόνο στο gaming. Μπορεί να υπάρξει ισορροπία? Η παρουσίασή μας επικεντρώνεται στη μελέτη του ρόλου της γονικής εποπτείας στη χρήση των βιντεοπαιχνιδιών από τους εφήβους. Στόχος μας είναι κατά πόσο οι γονείς θέτουν όρια στο χρόνο που αφιερώνουν τα παιδιά τους στο gaming, αν είναι ενήμεροι για τους πιθανούς κινδύνους και οι πιο αποτελεσματικοί τρόποι για την ορθή διαχείριση του φαινομένου. Ωστόσο, η υπερβολική ενασχόληση με το gaming έχει γύρει ερωτήματα σχετικά με τις επιπτώσεις του. Η γονική εποπτεία έχει καθοριστικό ρόλο στη ρύθμιση της χρήσης των ψηφιακών παιχνιδιών. Αρχικά, ας ορίσουμε την έννοια ψηφιακό παιχνίδι. Το gaming είναι μια διαδραστική ψηφιακή δραστηριότητα που παρέχει οπτική ακουστική πληροφορία μέσω ηλεκτρονικών μέσων, δέχεται εισαγωγή δεδομένων από παίκτες, επεξεργάζεται τα δεδομένα με αλγορίθμους και κανόνες, παρέχει ανταπόκριση και διεξάγεται σε ψηφιακές πλατφόρμες. Η εργασία εξετάζει την επικοινωνία μεταξύ γονέων και παιδιών γύρω από το ζήτημα. Η έρευνα βασίστηκε στη συλλογή δεδομένων μέσω ερωτηματολογίων. Οι ερωτήσεις απευθύνθηκαν σε 100 αναγωνείς όλου του γυμνασίου και καλύπτουν θέματα όπως χρόνος χρήσης, σημάδια εθισμού, χρονικά όρια, παρακολούθηση περιεχομένου, αντιμετώπιση εντάσεων, επικοινωνία με αγνώστους, ρόλος του σχολείου, γονικός έλεγχος, επίδραση στις σχολικές επιδόσεις και ισορροπία δραστηριοτήτων. Παρακάτω παρουσιάζουμε τις ερωτήσεις και τα αποτελέσματά μας. Τα αποτελέσματα θα αναλυθούν στο τέλος. Οι ερωτήσεις είναι οι εξής. Πόσες ώρες περίπου παίζει το παιδί σας ηλεκτρονικά παιχνίδια καθημερινά? Έχετε θέσει χρονικά όρια στη χρήση των ηλεκτρονικών παιχνιδιών από το παιδί σας? Παρακολουθείτε το περιεχόμενο των παιχνιδιών που παίζει το παιδί σας? Γνωρίζετε αν το παιδί σας επικοινωνεί με αγνώστους μέσω των διαδικτυακών παιχνιδιών? Έχετε χρησιμοποιήσει γονικούς ελέγχους ή φίλτρα για να περιορίσετε το περιεχόμενο ή το χρόνο του gaming? Θεωρείτε ότι η ανασχόληση του παιδιού σας με τα ηλεκτρονικά παιχνίδια επηρεάζει τις σχολικές του επιδόσεις? Πιστεύετε ότι το gaming επηρεάζει την κοινωνική ζωή του παιχνιδιού σας? Έχετε παρατηρήσει σημάδια εθισμού στο gaming όπως εκνευρισμό όταν σταματά ή παραμέληση άλλων δραστηριοτήτων? Θεωρείτε ότι τα ηλεκτρονικά παιχνίδια μπορούν να έχουν θετικές επιδράσεις στο παιδί σας? Πώς αντιμετωπίζετε τις εντάσεις ή διαφωνίες που προκύπτουν σχετικά με το gaming στο σπίτι? Πιστεύετε ότι το σχολείο θα μπορούσε να παίξει ρόλο στην ενημέρωση γονέων και μαθητών για τη σωστή χρήση των ηλεκτρονικών παιχνιδιών? Συμπεράσματα. Όσον αφορά τη διαχείριση εντάσεων στο σπίτι, το 47,5% επιλέγει την επικοδομητική προσέγγιση μέσω της συζήτησης. Το 26,7% προτιμά να θέτει εξ αρχής καθαρούς κανόνες. Το 17,8% δηλώνει ότι δεν αντιμετωπίζει προβλήματα και μόνο το 8% αναφέρει συχνές εντάσεις χωρίς λύση. Οι περισσότεροι γονείς προσπαθούν να διαχειριστούν τα ζητήματα του gaming με διάλογο και δομημένους κανόνες. Σχετικά με το ρόλο του σχολείου, το 82,2% πιστεύει πως το σχολείο θα μπορούσε να παίξει σημαντικό ρόλο στην ενημέρωση γονέων και μαθητών για τη σωστή χρήση των ηλεκτρονικών παιχνιδιών. Το 11,9% εκφράζει επιφυλάξεις, ενώ το 5,9% πιστεύει ότι είναι αποκλειστικά ευθύνη των γονέων. Σχετικά με το θέμα των σημαδιών εθισμού. Για τα σημάδια εθισμού στο gaming οι απαντήσεις μοιράζονται με ενδιαφέροντα τρόπο. Το 39,6% δηλώνουν ότι δεν έχουν παρατηρήσει τέτοιες συμπεριφορές, ενώ επίσης το 39,6% αναφέρουν ότι έχουν παρατηρήσει σημάδια εθισμού, αλλά σε μικρό βαθμό. Το 20,8% αναγνωρίζει σημάδια εθισμού σε μεγάλο βαθμό.
Συνολικά, το 60,4% των συμμετοχόντων έχει παρατηρήσει κάποιο βαθμό εθιστικής συμπεριφοράς. Όσον αφορά τις θετικές επιδράσεις των ηλεκτρονικών παιχνιδιών, το 55,4% πιστεύει ότι τα παιχνίδια έχουν θετικές επιδράσεις, αλλά με μέτρο. Ένα 5% βλέπει θετικές επιδράσεις σε μεγάλο βαθμό. Και μόνο το 39,6% δεν αναγνωρίζει καθόλου θετικές επιδράσεις. Τα αποτελέσματα αυτά δείχνουν μια μετριοπαθή και ισορροπημένη στάση απέναντι στα ηλεκτρονικά παιχνίδια. Το γενικό μας συμπέρασμα είναι: οι περισσότεροι γονείς φαίνεται να προσεγγίζουν το ζήτημα με διάλογο και κανόνες. Υπάρχει ανάγκη για μια συλλογική προσέγγιση στη διαχείριση της σχέσης των παιδιών με τα ηλεκτρονικά παιχνίδια. Υπάρχει ανάγκη για συνεχή ενημέρωση και παρακολούθηση των συνηθιών των παιδιών σχετικά με το game. Ευχαριστούμε πολύ. Παιδιά, μια στιγμή. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Λοιπόν, καταρχήν συγχαρητήρια για την εργασία σας. Το θέμα το σκεφτήκατε εσείς? Εμείς το σκεφτήκαμε, ναι. Γιατί έτσι, υπήρχε κάποιο πρόβλημα, θέλατε να λύσετε κάτι, από περιέργεια, από τι? Γενικά είχαμε ασχοληθεί και με ένα βιβλίο της κυρίας Μαρούλα Κλιάφα σχετικά με το gaming και δουλέψαμε πολύ στο θέμα αυτό, οπότε νομίζουμε ότι είμαστε πολύ έμπειροι. Μάλιστα. Ωραία. Και τώρα πάμε σε εσάς. Αφήστε τώρα λίγο τα συμπεράσματα που βλέπουμε εδώ πέρα, έτσι. Πόσες ώρες παίζετε την ημέρα? Εγώ δεν παίζω καθόλου. Πολύ ωραία. Εσύ? Ούτε εγώ παίζω. Εσύ? Εγώ παίζω μόνο τα Σαββατοκύριακα. Περίπου 2 ώρες την ημέρα. 2 στην ημέρα, μάλιστα. Και μετά πώς σηκώνεσαι, παιδί μου, από τον υπολογιστή? Βαρεμένος. Σ' αρέσει αυτό που σηκώνεσαι έτσι, ας πούμε? Όχι, πιο πολύ σηκώνομαι επειδή βαριέμαι, επειδή κάνω όλη την ώρα το ίδιο πράγμα. Α, καλό αυτό. Μπράβο, πολύ ωραία. Εσύ? Ούτε εγώ παίζω κάποιο ηλεκτρονικό παιχνίδι. Εγώ, επειδή δεν έχω πολύ χρόνο, παίζω 1 ώρα το πολύ και αυτό. Εγώ γενικά δεν ασχολούμαι με τα ψηφιακά παιχνίδια, όμως για παράδειγμα μπορεί να τύχει να δω κάποια ταινία, αλλά δεν θεωρείται gaming, οπότε... Όχι, ταινία τι, μπορούμε να βλέπουμε όσο θέλουμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Άρα βλέπουμε ότι κυρίως τα αγόρια παίζουνε. Συνήθως ναι, και έτσι λίγο που έκανα έρευνα σε όλο το γυμνάσιο, συνήθως τα αγόρια περισσότερο. Λοιπόν, παιδιά, γενικά πρέπει να κάνουμε σωστή χρήση της τεχνολογίας, γενικώς. Αυτό το ξέρετε, έτσι. Δυστυχώς ή ευτυχώς, γιατί όσο μεγαλώνουμε θα χρησιμοποιούμε τον υπολογιστή ακόμα παραπάνω, οπότε δεν χρειάζεται από τώρα να τον έχουμε συνέχεια, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, να γνωρίσουμε και λίγο τις συναδέλφισες. Ελάτε από εδώ. Έλα. Λοιπόν, το όνομά σου? Μαγκύρα Ιωάννα λέγομαι, είμαι γεωλόγος. Είσαι? Γεωλόγος. Γεωλόγος, πολύ ωραία. Τόμ Τσιφανή, είμαι βιολόγος. Γεωλογία κάνετε στο... Κάνουμε γεωλογία, γεωγραφία στο γυμνάσιο, αλλά κάνω και τις τεχνολογίες, πάλι ΑΒΓ γυμνασίου. Εσείς τι μάθημα κάνετε? Κάνω βιολογία. Βιολογία, πολύ ωραία. Και εσείς είστε υπεύθυνες για αυτή την εργασία? Ναι. Η κυρία Μαγκύρα κυρίως δούλεψε περισσότερο με τα παιδιά, περισσότερες ώρες. Λοιπόν, μπράβο σας, συγχαρητήρια, να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και τα λέμε του χρόνου. Εννοείται ξαναέρχομαι. Φυσικά, θα είμαστε εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.